Όλα τα λέει. Λοιπόν, ακολουθεί ένα βίντεο το οποίο θα σας αποκαλύψουμε πώς μπορείτε να μπείτε στο παράδεισο των αρωμάτων. Πάμε να κάνουμε μία βόλτα στα IQ Parfumerie που έχει τα πιο φρέσκα και οικονομικά αρώματα. Βρισκόμαστε στη πιο αρωματική γωνιά του Πειραιά, IQ Parfumerie, αλλά έχω έρθει εδώ, έχετε αλλάξει το χώρο. Να ξεκινήσουμε λίγο από αυτό το μηχανηματάκι. Τι ακριβώς κάνει? Λοιπόν, ελάτε να δείτε λίγο την οθόνη μας, να δεις και εσύ Μαρία μου και να καταλάβεις τι είναι αυτό που λέμε. Εδώ πέρα, όλα τα αρώματά μας υπάρχουν όπως βλέπουμε στο ψυγείο που βρίσκεται εδώ μέσα. Υπάρχουν σε ασκούς απαλλαγμένους από αέρα συσκευασία, τα οποία δηλαδή δεν παίρνει οξυγόνο το άρωμα, οπότε δεν διαβρώνεται. Νούμερο 1, εκτός του αρώματος, το είχαμε και την προηγούμενη φορά, είναι το οξυγόνο. Εδώ το διασφαλίζουμε εδώ 100%. Καταφέρουμε να δημιουργήσουμε τα φίλμα αρώματος και έτσι να πετύχουμε την αρμονία στο άρωμα. Έρχεται κάποιος και σου λέει επιτόπου θέλω να μου δημιουργήσεις, να μου βάλεις σε μπουκαλάκι μέσω αυτού του μηχανήματος. Τι ακριβώς γίνεται? Να μου σερβίρεις. Ουσιαστικά η μεγάλη κοινοτομία που κάναμε και το ότι φύγαμε 100 χρόνια μπροστά που λέμε εμείς μεταξύ μας στη χώρα της αρωματοποιίας, τι είναι, αλλάξαμε τελείως την αποθήκευση και την διανομή. Απαλλαγόμαστε από όσον αφορά το οξυγόνο που είναι ο νούμερο 1 αρχός του αρώματος. Μετά τι έχουμε? Έχουμε τα αρώματά μας μέσα στο ψυγείο. Οπότε στους 12 με 18 βαθμούς Κελσίου δεν σπάμε την αλυσίδα ψήξης, Μαρία μου. Δεν σπάμε την αλυσίδα ψήξης. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είναι ότι το άρωμα δεν σταματάει ποτέ τη ζύμωσή του. Ένα άρωμα είναι σαν ένα παλιό καλό κρασί. Καταφέρνεις βάσει πώς είπαμε την αρμονία αρώματος να έχουμε μέγιστη διάρκεια και μέγιστη πιστότητα στο προϊόν μας. Οπότε παίρνεις ένα πολύ καλύτερο προϊόν σε μια πολύ καλή οικονομική τιμή. Πάμε να μου δείξει το 707 το αγαπημένο μου, να δω τώρα φρέσκο το άρωμα, πώς θα μου το σερβίρεις. Αμέσως. Βάζει λοιπόν το μπουκαλάκι. Μάλιστα. Και τι κάνουμε? Βρίσκουμε εδώ πέρα το κωδικό μας που είναι στη λίστα των αρωμάτων μας που υπάρχουν μέσα στο ψυγείο μας. Το δικό σου είναι το 707 αυτό εδώ. Θες να το κάνεις εσύ μήπως? Όχι, εντάξει, το πάτησες 707. Λοιπόν, και εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε τα συστατικά του. Αυτό ακριβώς. Τα φίλμα αρώματος που είπαμε πριν. Και πατάμε ένα της 50 ml. Και ξεκινάει η διαδικασία. Γυρνάει ο μήλος μας, βρίσκει στη συντονισμένη θέση του και ξεκινάει η διαδικασία. Κατεβαίνει η βελούνα σιγά σιγά από το μηχάνημά μας. Να τη βλέπω. Μπράβο, και μέσα από ένα διακριτό δίκτυο αρωμάτων μας σερβίρει αυτή τη στιγμή το πιο φρέσκο άρωμα. Τι έχει μέσα αυτό το μηχάνημα και πώς γίνεται όλη αυτή η διαδικασία? Μπορείς εμένα αυτή τη στιγμή να μου δείξεις τι γίνεται? Ναι, μπορούμε να δούμε. Δεν θα τα αποκαλύψω όλα τα μυστικά. Θα σου δείξω όμως το χώρο αποθήκευσης να το δεις ένα λεπτάκι. Μου δίνεις το αρωμά μου. Παίρνω το εδώ, ευχαριστώ. Εδώ μέσα τι βλέπουμε? Αυτό που εξηγήσαμε και πιο πριν. Βλέπουμε ότι είναι μέσα σε ασκούς τα οποία δεν έχουν καθόλου οξυγόνο. Και πιάσου λίγο να δεις. Είναι πολύ παγωμένο. Είναι στους κατάλληλους βαθμούς, είναι στις 12 με 18, οπότε είναι το κατάλληλο περιβάλλον για να οριμάσει το άρωμα και να μην σπάσουμε την αλυσίδα ψήξης. Για τους αγαπημένους μας τηλεθεατές, τι μπορούμε να κάνουμε? Όσοι από αυτούς πάνε στα καταστήματά μας και πούνε ότι είμαστε από την εκπομπή να είμαστε, θα τους κάνουμε ένα τρομερό σετ προσφορών, ένα άρωμα, το αγαπημένο τους δηλαδή άρωμα, ένα γαλάκτωμα και ένα αφρόλουτρο, μόλις στα 15 ευρώ και τα 3 προϊόντα. Αλλά για να μην δυσαρεστήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι κοντά στις περιοχές μας που έχουμε τα καταστήματά μας, θα μπορούν να καλέσουν το τηλέφωνο 210 96 37 500 και να κάνουμε την ίδια απολύτως προσφορά. Σου είχα πει πως καπώ.